Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα με πετυχαίνετε σε μία από τις πιο δύσκολες ημέρες μου στη σχολή. Σήμερα είναι η μέρα που θα τελειώσω την πτυχιακή μου εργασία. Αλλά μιας έχει περάσει η ώρα. Τι θα λέγατε για ένα νόστιμο και υγιεινό μεσημεριανό? Φύγαμε για την κουζίνα! Ξέχασα το στυλό! Πάμε και στην κουζίνα. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα κάτι υγιεινό και νόστιμο. Θα κάνουμε ένα κλαμπ με λαχανικά. Θα βάλουμε πιπεριά, κολοκύθι, μελιτζάνα, πατάτες και μανιτάρια πλευρό τους. Κάτι σαν σνίτζελ. Θα κάνουμε μία σος με μαγιονέζα, σκορδάκι, πιπέρι, θυμάρι, λεμόνι και μαϊντανό. Είμαστε έτοιμοι? Ξεκινάμε! Κόβουμε τις πατάτες σε μπαστούνάκια. Θα δείτε μετά γιατί. Προσοχή, μην κοπείτε. Θα τις βάλουμε μέσα σε ένα μπολάκι και θα βάλουμε από πάνω μετά λάδι, λεμόνι, αλάτι και ρίγανη. Ρίχνουμε αλάτι, λαδάκι, λεμόνι και μετά θα βάλουμε και λίγο ρίγανη. Θα τις ανακατέψουμε λιγάκι και θα τις βάλουμε στο ταψί και στο φούρνο στους 200 βαθμούς για ένα 40 λεπτό περίπου. Αλλά με προσοχή γιατί ο κάθε φούρνος ψήνει διαφορετικά προφανώς, έτσι. Θα βάζουμε τις πατατούλες, τις απλώνουμε στο ταψί. Θα γίνουν σαν τηγανιτές. Έτοιμο. Βάλαμε τις πατάτες στο φούρνο γιατί θέλουν λίγο παραπάνω ώρα. Ξεκινάμε τώρα να κόβουμε τα λαχανικά μας. Λοιπόν, έχουμε μια πράσινη πιπερίτσα και μια κόκκινη. Πάμε με την πράσινη πρώτα. Θα τα κόψουμε με αυτόν τον τρόπο για να κάνουμε λωριδούλες, ούτως ώστε μετά να στήσουμε γρήγορα το κλαμπ μας και να είναι πιο ωραίο στημένο. Και μια στη μέση. Έτοιμο. Κόκκινη πιπεριά. Μια. 2, 3. Λοιπόν, τα βάζω όλα σε ένα μπολάκι. Κολοκυθάκι και μελιτζάνα. Μία στη μέση. Μία ακόμα έτσι, χωρίς να κόψετε τα δάχτυλά σας. Και στα 3. Μελιτζάνες. Κοβμένα, το πετάμε. Και σαν βάση χρησιμοποιούμε αυτό για να κόψουμε τις άλλες λωρίδες μας. Όσο πιο λεπτές μπορείτε. Εντάξει, δεν έχω και το σπαθί του Lancelot, αλλά κάτι θα κάνω. Βάζουμε και τις μελιτζάνες μέσα στο μπολάκι μας, ρίχνουμε λάδι, αλάτι και μετά στείνουμε τα λαχανικά στο ταψί. Ανακατεύουμε λίγο. Έτοιμο. Στείνουμε τα λαχανικά έτσι, θα τα κάνουμε σε ομάδες. Μπορεί κάποια να γίνουν πιο γρήγορα, οπότε να μπορούμε να τα βγάλουμε εύκολα. Εδώ θα βάλω τις πιπεριές μου. Πάμε τώρα να κάνουμε τα σνίτζελ μανιταριού. Έχουμε πάρει μανιτάρια πλευρό τους. Θα ετοιμάσουμε πρώτα αυγουλάκι, στο οποίο μέσα θα βουτήξουμε τα μανιτάρια και μετά τα βουτήξουμε σε φρυγανιά. Θα ρίξω μέσα το αυγό μου, αλατάκι, λίγο πιπέρι, θα βάλουμε λίγη μουστάρδα, γιατί η μουστάρδα, φιλικοτή, ανακατεύει πιο γρήγορα το αυγό. Θέλω ένα πυρούνι. Thanks. Λίγο περίεργος ο ήχος, δεν πειράζει, Pink Floyd. Παίρνουμε μανιτάρι, βουτάμε αυγό, δεν θέλει πολλή δουλειά. Βουτάμε φρυγανιά. Την ίδια διαδικασία και για τα άλλα μανιτάρια. Ρίχνουμε και τη φρυγανιά. Είναι έτοιμο. Τα μανιτάρια δεν τα βάλουμε τώρα, θα τα βάλουμε λίγο πριν βγάλουμε τις πατάτες και τα λαχανικά. Γιατί θα ψηθούν πολύ γρήγορα, οπότε άμα τα βάλουμε από τώρα θα κάγουνε προφανώς. Πάμε να κάνουμε τη σως. Θα τη χτυπήσουμε με ένα πυρουνάκι σε αυτό το μπολ. Θα πάρουμε μαγιονέζα.
Είναι μισή κούπα η μαγιονέζα, μαλατάκι, μαύρο πιπέρι, λάδι, λεμόνι. Θα ψιλοκόψουμε λίγο σκόρδο και λίγο μαϊντανό. Να βάλω μισή σκελίδα σκόρδο, γιατί το βράδυ έχω να βγω και με κάτι φίλους. Θα ψιλοκόψουμε και λίγο μαϊντανό. Θα δώσουμε ωραία γεύση. Όσο είναι αρκετό. Ανακατεύουμε. Να γίνει όλο ένα ομογενές μείγμα. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα κόψουμε την ντομάτα. Την ντομάτα θα την κόψω για έναν και μόνο λόγο. Θα σας κάνω μπέργκερ. Δεν σας το είπα πριν, το κρατούσα για έκπληξη. Λοιπόν, παίρνουμε την ντομάτα και αρχίζουμε να κόβουμε σε φέτες. Έτοιμοι. Ποιο είναι αυτό το συστατικό? Είναι το μανιτάρι πλευρό τους. Βγάλαμε τα λαχανικά! Η αγαπημένη μου στιγμή. Θα στήσουμε τα μπέργκερ και το κλαμπ. Λοιπόν, τα έχω ψήσει για περίπου 7 λεπτά με λίγο λαδάκι από πάνω στους 200 βαθμούς. Το φούρνο δηλαδή που είχα ήδη έτοιμο από πριν. Ανοίγω τα μπέργκερ στη μέση. Θα βάλουμε μέσα λίγη σος. Θα βάλουμε ένα στιτσελάκι μανιταριού. Θα βάλω μια φέτα κασέρι. Από πάνω μια φέτα ντομάτα. Μια φέτα κινέζικο λάχανο. Πριν το κλείσω, δεν ξεχνάω. Αλήφω και την άλλη πλευρά με λίγο αληφή. Το αφήνω. Θα βάλω από δίπλα και λίγες πατατούλες. Και τώρα θα κάνουμε το κλαμπ. Παίρνουμε τις φετούλες μας, αλήφουμε την αληφή από πάνω, σε κάθε φέτα, από τη μία πλευρά. Παίρνουμε κομμάτια μελιτζάνα. Καλύπτουμε τη μία φέτα, ποστινάκια κολοκύθι. Το βάλουμε από πάνω. Κόκκινες και πράσινες πιπεριές. Τυχαία, δεν είναι απαραίτητο να τα πάρετε με τη σειρά. Βάζουμε μια φέτα κασέρι. Ωραία. Φέτα ψωμάκι. Παίρνουμε ένα στιτσελάκι ακόμα. Το αφήνουμε. Μια φέτα κασέρι. Κλείνουμε. Βάλουμε λίγο αληφή εδώ πέρα για να βοτάμε τις πατάτες. Λίγες πατάτες ακόμα. Το πατάμε και μια στη μέση. Ένα κόψιμο. Και είμαστε έτοιμοι. Μέχρι να ετοιμάσω το τραπέζι μου, δείτε μια ακόμα φορά τα συστατικά και τα λέμε σε λίγο. Συνταγή κλαμπ για 2 άτομα. Θα χρειαστούμε ψωμάκι του τόστ, μία ντομάτα, μισό κολοκυθάκι, μισή μελιτζάνα, μία πιπεριά κόκκινη και πράσινη, λίγο κινέζικο λάχανο, 3 με 4 πατάτες, 300 γραμμάρια μανιτάρια πλευρό τους, φρυγανιά τριμμένη, ένα αυγό και λίγες φέτες κασέρι. Επιπλέον για τη σως θα χρειαστούμε μισή κούπα μαγιονέζα, μία σκελίδα σκόρδο, μισό στυμμένο λεμόνι, φρέσκο μαϊντανό, θυμάρι αποξηραμένο, αλάτι, πιπέρι και ελαιόλαδο. Είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε το μπέργκερ και το κλαμπ που κάναμε. Η πτυχιακή πάει για δημοσίευση. Καλή μας όρεξη!